Ρε εσύ 5 λεπτά έχει που το έχω παραδώσει την παραγγελία και ούτε που την άγγιξε. Αλήθεια λες, αυτό θέλει έρευνα στα σίγουρα. Αυτό λέω κι εγώ. Πάω να δω. Χίλια συγγνώμη για την ενόχληση, απλά ήθελα να μάθω οπωσδήποτε τι συμβαίνει. Τι να συμβαίνει, όλα μια χαρά. Πώς όλα μια χαρά, εδώ και τόση ώρα δεν έχετε ακουμπήσει τίποτα και έχετε πάρει τόσα φαγητά. Α, του τον εννοείς. Κοίτα, απλά. Δεν χρειάζονται δικαιολογίες, απλά θέλω να μου πείτε τι συμβαίνει. Όχι, απλά περιμένω. Τι περιμένετε, να κρυώσουν όλα? Ρε αγάπη μου, δεν φας τίποτε, περίμενες με. Αμά θέλεις είσαι πολλά γλυκός. Απλώς περίμενα τη γυναίκα μου γιατί όποτε πάει να φρεσκαριστεί κάνει 10 ώρες. Ναι, να μην σας καθυστερώ κι εγώ λοιπόν. Καλή σας όρεξη. Άτε ρε αγάπη μου, άρκεψε τρώε, φαίνονται τέλεια. Καλή όρεξη. Εντάξει, είμαστε λίγο υπερβολικοί, αλλά δεν θέλουμε να χάνετε ούτε λεπτό από τέτοια απόλαυση. Εσύ θα άντεχες να περιμένεις? Γράψε μου στα σχόλια.